Και επειδή τα παιχνίδια είναι σημαντικό στοιχείο της διδασκαλίας μας, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας 4 από αυτά τα παιχνίδια. Γιατί παιχνίδια στην τάξη? Ξέρετε φυσικά όλοι τα πλεονεκτήματα, ειδικά όταν υπάρχει ένα βραβείο στο τέλος, τα παιδιά έχουν ακόμα μεγαλύτερο κίνητρο για να παίξουν ένα παιχνίδι. Δεν χρειάζεται να είναι κάποιο ακριβό βραβείο, να πάμε να αγοράσουμε κάτι. Το πρώτο παιχνίδι που θέλω να μοιραστώ μαζί σας, συμμετέχουν 2 μαθητές, έχουν μπροστά τους ένα φύλλο εργασίας, παράδειγμα μαθηματικών. Ο πρώτος μαθητής απαντά σε μια ερώτηση και ο δεύτερος ελέγχει αν είναι σωστή η απάντηση. Σε αυτή την περίπτωση μπορείτε να τους δώσετε διαφορετικά φύλλα εργασίας και το ζευγαράκι να έχει τις απαντήσεις του διπλανού του. Αν δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό και θέλετε να έχετε ένα φύλλο εργασίας, μπορούν οι μαθητές να απευθύνονται σε εσάς για να ρωτάνε αν είναι σωστή η απάντηση. Αν λοιπόν έχουν απαντήσει σωστά, θα ρίξουν τα ζάρια και θα θρήσουν το αποτέλεσμα των ζαριών. Το αποτέλεσμα αυτό είναι και οι πόντοι που παίρνουν από αυτή την ερώτηση. Συνεχίζουν εναλλάξει μαθητές να απαντούν στις ερωτήσεις και νικητής είναι αυτός που θα συλλέξει περισσότερους πόντους. Το δεύτερο παιχνίδι θυμίζει το Connect 4. Μπορεί να το έχετε παίξει. Σε κάθε παίκτη ανήκει ένα χρώμα. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε κίτρινο και κόκκινο. Ο στόχος του Connect 4 είναι να συνδυαστούν 4 πουλιές με το ίδιο χρώμα. Με οποιοδήποτε τρόπο, είτε κάθετα, είτε οριζόντια, είτε διαγώνια. Όποιος το επιτύχει πρώτος αυτό, είναι και ο νικητής. Επειδή μπορεί να μην έχουμε αυτό το συγκεκριμένο πλαστικό πλέγμα στη τάξη μας, είναι πολύ απλό, αρκεί να σχεδιάσουμε ένα πλέγμα 7x6 στο πίνακά μας ή να το έχουμε έτοιμο σαν εικόνα και να το προβάλλουμε στο PowerPoint όταν θέλουμε να το παίξουμε. Ένας άλλος τρόπος είναι μέσα στις ομάδες τα παιδιά να σχεδιάσουν ένα πλέγμα 7x6 σε ένα πρόχειρο τετράδιο. Δίνουμε λοιπόν στην κάθε ομάδα μαθητών διαφορετικά χρώματα από sticker notes, ξέρετε τα αυτοκόλλητα σημειώσεων. Εναλλακτικά οι μαθητές μπορούν να χρησιμοποιούν μαρκαδόρους για να ζωγραφίζουν στο πλέγμα και τα παιδιά απαντάνε στις ερωτήσεις που τους θέτετε ή στα φύλλα εργασίας και όποτε έχουν μία σωστή απάντηση προσθέτουν ένα αυτοκόλλητο σημειώσεων στο πλέγμα του πίνακα. Όποια ομάδα βάλει πρώτη 4 αυτοκόλλητα στη σειρά κερδίζει τον γύρο ή κερδίζει γενικά το παιχνίδι. Μπορείτε να το παίξετε όπως θέλετε. Αυτό το παιχνίδι μπορεί να γίνει είτε σε επίπεδο τάξης, δηλαδή έχοντας χωρίσει τους μαθητές σε ομάδες, είτε μέσα στις ομάδες. Τυχαίοι αριθμοί. Σε αυτό το παιχνίδι οι μαθητές εργάζονται ατομικά. Θα λύσουν τις ερωτήσεις στο φύλλο εργασίας τους με όποια σειρά θέλουν και όποια ερώτηση θέλουν. Εάν έχουν έστω και μία ερώτηση σωστή, γιατί ξέρουμε ότι πολλοί μαθητές μας θα δυσκολευτούν να απαντήσουν σε όλες τις ερωτήσεις, θα γράψουν το όνομά τους στον πίνακα. Στη συνέχεια εσείς θα ανοίξετε στο ίντερνετ μία γεννήτρια τυχαίων αριθμών. Αφού έχετε αριθμίσει εσείς τα ονόματα των παιδιών στον πίνακα, θα βάλετε τους αριθμούς στη γεννήτρια, για παράδειγμα από το 1 μέχρι το 20, και η γεννήτρια θα επιλέξει στη τύχη έναν νικητή, στον οποίο θα δώσετε ένα μικρό βραβείο. Αυτό το παιχνίδι έχει το πλεονέκτημα ότι μπορούν να συμμετάσχουν όλοι οι μαθητές, έστω και αν έχουν απαντήσει μόνο σε μία σωστή ερώτηση. Και τέλος, το σκουτ. Θα πρέπει να έχετε ακούσει για αυτό το παιχνίδι. Παίζεται με κάρτες. Τοποθετούμε μία κάρτα ερώτησης σε κάθε θρανείο. Αυτό προϋποθέτει ότι ένα φύλλο εργασίας μας θα πρέπει να το έχουμε κάνει μία προεργασία. Θα το σπάσουμε σε κάρτες με ερωτήσεις και να τοποθετήσουμε σε κάθε θρανείο της τάξης μία κάρτα και να ζητήσουμε από τους μαθητές να περνάνε από κάθε θρανείο με δικό σας σύνθημα. Για παράδειγμα, μπορείτε να φωνάξετε τη λέξη αλλαγή ή να βάλετε μια ειδοποίηση από τον υπολογιστή, ένα σήμα που θα ξέρουν τι σημαίνει, ότι πρέπει να αλλάξουν θρανείο.
να πάνε στο επόμενο. Και θα έχετε δουλέψει με τα παιδιά ποια σειρά πρέπει να ακολουθήσουν στα θρανία, ώστε να ξέρουν πού πρέπει να πάνε. Αυτό το παιχνίδι θέλει λίγη εξάσκηση. Θα σας βάλω και κάτω στην περιγραφή του βίντεο ένα link που οδηγεί σε ένα άρθρο που έχω γράψει για το Scoot. Είναι πολύ χρήσιμο